Δεν πιστεύω να ξέχασα κανέναν. Του Αντώνη του το πήγες? Το είχα πάρει μαζί μου το πρωί, αλλά τέλειωσε η άδειά του. Λέει και γύρισε στο στρατόπεδο. Θα του το πάω εγώ, δεν μου είναι κόπος. Όχι, δεν πειράζει. Του έδωσα στο χάρι. Θα το πήγαινε εκείνο το μεσημέρι. Μα το μεσημέρι δεν θα βρει κανέναν. Του είπα να το ρίξει κάτω από την πόρτα. Για να δούμε πώς θα το πάρει. Θα σκύψει και θα το πάρει. Ψυχολογικά εννοώ πώς θα το πάρει. Άντε, μωρέ. Μαχαιριά στην καρδιά του θα του είναι αυτό το προσκλητήριο. Από πού και ως πού? Πώς. Έχετε και ένα παρελθόν. Έλα, μωρέ, περασμένα ξεχασμένα. Δεν ξέρεις τι πίκρα θα πάρει. Λες. Το προσκλητήριο μου έπεσα απ' τα χέρια. Όχι, δεν γίνεται, δεν είναι δυνατόν. Εσύ που μου τάζες στον ουρανό τα αστέρια, τώρα στο γάμο σου δεν θες να με πάρω. Εσύ που μου τάζες στον ουρανό τα αστέρια, τώρα στο γάμο σου δεν θες να με πάρω.